Εγγραφή, 1, 2, τώρα γράφει. Τώρα γράφει. Γεια, smile, smile. Ο Σούπερμαν σούλεψε. Γιατί ερχόμαστε τελευταίοι. Να σου πω αυτό, να το θυμάσαι σε βράδυ στο Φίπερ. Όχι, τράβα λίγο την ευθεία. Κάνω Σούπερμαν να πάμε. Εγώ. Τελευταίοι θα φύγουμε να πάμε. Ναι, εγώ δεν θα έρθω. Εγώ. Ο Γιώργος, έχω αμάξι. Δεν μιλάμε με τον Γιώργο, εγώ δεν άμυλα. Ναι, έχω Εσύ δεν αμάξι. χρειάζεται αμάξι, θα πετάξεις. Σκόσε μου, σταμάτα να τα παίρνεις. Θα την πετάξεις. Ωε Παντελή. Άστινα μου. Στο παρόν εσύ την πετάς, Αλέξη, Ωραία, Αλέξη, Αγνωριστούμε πάλι, Αλέξη. Γιώργος. Βγάζεις το σύνορο. Νομίζω, δεν ξέρω. Πού το έχεις τα αμάξι, Γιώργο? Άμα είναι πράσινο δεν βγάζει. Έλα να σου πω πάντα. Ω, σώθηκα. Βγάζει. Βγάζει, ναι. Βιλιμόσχο γραφή. Βιλιμόσχο αγάμι σου Παναθηναϊκού. Έλα πάμε, έλα. Λήψη τέλος. Τέλος. Θα μας γλύψει. Θα μας γλύψει.